Just keep punching, Apollo. Want to ring the bell? All right. Ding, ding. Έχουν ήδη πολλά γραφτεί για τις δηλώσεις του αφεντικού, του διοκτήτη της Ferrari και όχι μόνο. Μιλάμε για τον John Elkann, τον απόγονο, το εγγόνι του πολύ γνωστού Ανιέλη, διοκτήτη της Ferrari, ο οποίος, Γιώργο, είπε ότι ο αδύναμος κρίκος στην ομάδα Φόρμουλα 1 της Ferrari είναι οι δύο οδηγοί οι οποίοι θα πρέπει να βελτιωθούν και να μιλάνε λιγότερο, να πράττουν περισσότερα πράγματα. Έχουν γραφτεί, Γιώργο, ήδη πάρα πολλά πράγματα, ήδη σε 2-3 μέρες από τότε που μετά το πρωτάθλημα στο WEC, το πήρε η Ferrari, παιδιά, φέτος μετά από μισό αιώνα, πήρε πρωτάθλημα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα αντοχής και ο Elkann έκανε μια δήλωση η οποία έχει σηκώσει θύελλα αντιδράσεων. Το πιο σημαντικό, Γιώργο, είναι ότι η δήλωση αυτή δεν είναι κάτι fake news ή κάτι υπερβολικό να προέρχεται από έναν Βασέρ, από έναν Wolf, από έναν Horner ή από έναν Brown. Πρόκειται για ένα σοβαρό πρόσωπο, είτε εντός είτε εκτός εισαγωγικών. Πρόκειται για τον πρόεδρο της Stellantis. Η Stellantis είναι η Fiat, η Chrysler μαζί με την Peugeot Citroën. Εδώ δεν παίζουμε. Ο Elkann, Γιώργο, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Μπορεί να απολύσει τον Χάμιλτον αύριο, μπορεί να απολύσει τον Βασέρ αύριο. Πρέπει να δίνουμε βάση σε αυτά τα πράγματα. Και το σημαντικότερο, Γιώργο, είναι ότι οι δύο οδηγοί της Ferrari απάντησαν. Έκαναν δικές τους δηλώσεις. Εντάξει, ο πρόεδρος τώρα, ο Elkann δεν διαχειρίζεται απλά, έχει προσωπικά του ανήκει όλος ο όμιλος του παλιού Fiat Group, Fiat Chrysler και Stellantis τώρα με την Peugeot Citroën. Έχουν σαν οικογένεια και πόσες εφημερίδες στην Ιταλία. Οι Philips έχουν πάρα πολλά. Δεν βγήκε πρόεδρος του Αγροτικού Αστέρα και έκανε δηλώσεις και είπε κάτι άτοπο, λες και είναι κανένα άμπαρ και δεν ξέρει επακριβώς τι βλέπει. Γιατί ένας τυφλός ή ένας κουφός δεν μπορεί να καταλάβει ότι όντως φέτος το μονοθέσιο της Ferrari δεν είναι καλό και θα πάει να κατηγορήσει οδηγούς. Απλά τα περισσότερα media έδωσαν λίγο μεμονωμένοι τις δηλώσεις του Elkann και καλά κατηγορεί τους οδηγούς και έχουν βγει λυτοί και δεμένοι τώρα να κατηγορούν και αυτός ο άμπαλος, αυτός που έχει και τη Juventus όσα χρόνια τώρα διαχειρίζεται, λέει, τη Juventus και την ομάδα της Ferrari στο Formula 1 δεν έχει πάρει κανένα τίτλο και που ξέρει αυτός. Έχουν βγει πολλά και λένε το βάρος που έχει αυτός και δεν είναι κάτι που το είπε έναν βαθμό ψυχής. Και πάλι έχει το μυαλό όταν διαχειρίζεται τέτοιες επιχειρήσεις. Μιλάμε τώρα για 12 δισεκατομμύρια κεφαλαιοποίηση τώρα ο όμιλος αυτός που έχει, όλος ο έξω, που είναι όλες οι εταιρείες αυτές μαζί. Σίγουρα πριν βγει και πει κάτι, θα έχει πάρει και μια συμβόλαια από οποιοδήποτε. Που δεν χρειάζεται πολύ μυαλό για να πεις κάτι. Το θέμα είναι ότι έχουν σταθεί πολύ στις μεμονωμένες δηλώσεις. Γιατί τους οδηγούν να λέει να σταματήσουν να μιλάνε και να οδηγούν. Ωραία, λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο με απόλυτη ψυχραιμία, να δούμε τι είπε ο Elkann. Εδώ να τονίσουμε ότι μιλάμε για τον Γιάννη Elkann, για τον John Elkann, όχι για τον Λάπο Elkann. Ο Λάπο Elkann είναι το άκρο αντίθετο. Παίζει και να έχεις πιει καφέ με τον Λάπο Elkann και να μην το θυμάσαι. Ο τύπος έχει βρεθεί με κάτι transgender σε ξενοδοχεία πολλές φορές, ναρκωτικά κτλ. Αυτός είναι ένας... Τι είναι αυτός τώρα? Πού υπάγεται? Σε τι γένος υπάγεται? Σε τι κατάσταση υπάγεται αυτός ο άνθρωπος εδώ πέρα? Λοιπόν, μιλάμε για όχι για τον Άσο το ιό, μιλάμε για τον σοβαρό. Για να προλάβω τα σχόλια από κάτω, όπως είπες και εσύ, το 99% των ανθρώπων που σχολιάζουν την είδηση και τη δήλωση του Elkann λένε τι λέει ο Elkann. Ο Elkann είναι αφελής, είναι άμπαλος, έχει να πάρει 20 χρόνια πρωτάθλημα η ομάδα του. Με ποιο δικαίωμα πετάει την μπάλα στον Χάμιλτον και στον Leclerc? Οι οδηγοί είναι οι τελευταίοι που ευθύνονται όταν μια ομάδα δεν τραβάει. Άλλα πράγματα φταίνε, όχι οι οδηγοί. Εγώ θα συμφωνήσω με τους φίλους σε αυτό το κομμάτι, ότι οι οδηγοί είναι οι τελευταίοι που ευθύνονται, ότι αν έχεις ένα καλό αυτοκίνητο τότε ακόμα και με τον Lance Stroll μπορεί να πάρεις πρωτάθλημα, αν έχεις ας πούμε ένα αυτοκίνητο σαν τη Mercedes του 2016. Αλλά θα συμπληρώσω ότι όχι μόνο οι οδηγοί είναι οι τελευταίοι που φταίνε όταν η ομάδα δεν τραβάνε, αλλά είναι και οι τελευταίοι που συνεισφέρουν σε μια ομάδα όταν αυτή πάει τρένο, για να μην ξεχνιόμαστε, εντάξει, όχι άλλα μέτρα και άλλα σταθμά, ό,τι μας βολεύει για να θεοποιήσουμε οδηγούς.
Πάμε τώρα. Για να προλάβω λοιπόν τα αφοριστικά σχόλια ότι ο Έλκαν δεν ξέρει τι λέει. Ο Έλκαν ξέρει πάρα πολύ καλά τι λέει. Η δήλωσή του δεν ήταν πολύ μεγάλη. Ακόμα και εσείς που βαριέστε να διαβάσετε, μπορείτε να τα καταφέρετε. Μπορείτε να διαβάσετε ολόκληρη τη δήλωση του Έλκαν. Είναι μια λέξη κλειδί, Γιώργο. Μίλησε για ενότητα. Δεν είπε ότι η μηχανική είναι η καλύτερη στη Φόρμουλα 1. Έχουμε φτιάξει το καλύτερο αυτοκίνητο, αλλά οι οδηγοί κάνουν underperform, δεν οδηγούν καλά. Δεν είπε αυτό ο Έλκαν. Οπότε όσοι λέτε ότι ο Έλκαν δεν ξέρει τι λέει, έχετε απλά άδικο. Δεν είστε καλά ενημερωμένοι, αλλά ευτυχώς βρέθηκε το βίντεο του Park Fermé μπροστά σας για να καταλάβετε τι συνέβη. Ο Έλκαν λοιπόν μίλησε για ενότητα, μίλησε για unit. Το πρόβλημα λοιπόν είπε ότι υπάρχει στην ενότητα και το πρόβλημα εκεί πέρα βρίσκεται στους οδηγούς. Λέει ότι πήραμε πρωτάθλημα στο WEC γιατί ήμασταν ενωμένοι. Οι οδηγοί, λέει, στη Φόρμουλα 1 είναι το πρόβλημα στην ένωση της ομάδας. Γιώργο, είναι ξεκάθαρο τι είπε ο Έλκαν. Κατηγορεί τον Χάμιλτον ότι έχει διασπάσει την ομάδα είτε με κάποια σχόλια δημόσια που κάνει από την αρχή της χρονιάς, από το πρώτο τρίμηνο, θα τα αναλύσουμε στη συνέχεια για όσους τα έχετε ξεχάσει, είτε και για πράγματα που δεν γίνεται να γνωρίζει κανείς από εμάς εσωτερικά. Έχεις κάποια διαφορετική άποψη, κάποια διαφορετική πρώτη ανάγνωση? Κοίταξε, Σωτήρη, ποιος μιλάει too much? Απλά είναι τα πράγματα. Ποιος μιλάει την αρχή της σεζόν too much? Ο Χάμιλτον εδώ τον Ιούλιο, από την αρχή της σεζόν, είχε πει ότι στους πρώτους 3 αγώνες υπήρχε κάτι στο αμάξι που μου κόστιζε ένα δέκατο του δευτερολέπτου, λες, ο γύρο, και είχαν βγει όλοι οι fans τους και λέγανε «Α, ο Ferrari σαμποτάρει το αυτοκίνητο». Από την Ιαπωνία, να πω, το είχε πει πολύ γρήγορα. Ο Χάμιλτον έχει βγει και λέει δημόσια πράγματα που συμβαίνουν εσωτερικά μες στη Ferrari, κάτι issues που λένε οι Εγγλέζοι, και είναι κάτι που δεν άρεσε αυτό γενικά στην ομάδα. Πολλοί μηχανικοί της Ferrari έχουν παράπονο από το Χάμιλτον που λέει κάποια πράγματα. Αυτός που κάνει συνεχώς δηλώσεις, ζω ένα φιάλτη. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο το ότι λέει τους drivers, δεν σημαίνει ότι πιάνει και η μπάλα επακριβώς ο Leclerc. Ο Leclerc το μόνο που έχει πει, που δεν το έχει πει και ευθέως, άλλο τι λένε τα media ότι μάλλον ψάχνεται για ομάδα, ο ίδιος δεν έχει πει κάτι. Και εντάξει, δικαίως μπορεί να ψάχνει μια άλλη ομάδα μετά από 7 χρόνια που δεν έχει καταφέρει να του δώσει ένα ανταγωνιστικό αυτοκίνητο. Μα αν φύγει ο Leclerc, αυτό δεν σημαίνει διάσπαση για την ομάδα. Μιλάμε για διάσπαση. Είναι τελείως διαφορετικό από το απλά να πάρει μια μεταγραφή ένας οδηγός. Τόσοι μηχανικοί έχουν φύγει τα τελευταία 2 χρόνια από τη Ferrari. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με τη διάσπαση και την ενότητα. Ήταν επιλογή τους και έφυγαν, δεν τους κρατάει κάποιος εκεί. Το ίδιο είναι και ο Leclerc. Ο Έλκαν είπε επίσης ότι οι οδηγοί δεν πρέπει να κοιτάνε μόνο τον εαυτό τους, αλλά όλη την ομάδα. Άρα κάποιοι τρέχουν για τον εαυτό τους εκεί. Άρα εκεί πάει η μπάλα, ότι θέλει ενότητα η ομάδα. Όταν ο Χάμιλτον βγαίνει και λέει ότι με σαμποτάρουν, με κάνουνε, δεν με γουστάρουν μέσα στην ομάδα κάποιοι και αυτά, δημιουργεί μεταξικότητα. Εγώ σε αυτό το σημείο θα πω ότι ο Έλκαν δεν φταίει για αυτά που είπε, φταίει που τον έφερε στην ομάδα του. Αυτό με ενοχλεί. Πρώτοι το είχαμε πει εδώ πέρα το Φλεβάρι, τότε που είχαμε κάνει και το live τότε για τη μεταγραφή, τότε που ήταν η είδηση, και είχαμε πει ότι θα δείτε ότι αυτό δεν θα οδηγηθεί σε καλό, γιατί έχονται και συγκρούονται 2 κόσμοι. Έχουμε αναφέρει πολλές φορές για την τοξικότητα που δημιουργεί εντός ομάδας ο Χάμιλτον. Αυτά τα ίδια προβλήματα ότι σαμποτάρουν το μονοθέσιο και έβγαινε ο Χάμιλτον και τα έλεγε στο δημόσια και δημιουργούσαν εντάσεις μέσα στην ομάδα, τα είδαμε και σε Mercedes. Εδώ στέλνανε απειλητικά μηνύματα του Τωτού. Ο Τωτός είχε βγει και είχε πει τότε, εντάξει, λέει, δεν διαβάζει και πολύ, λέει, τι γράφει ο κόσμος, λέει, εκεί, και να ξέρετε, λέει, ότι δεν τα πολύ διαβάζουμε, αλλά τι να διαβάσω, λέει, από μερικούς άσχετους, όχι απλά δεν έχουν πατήσει το πόδι τους πάνω σε ένα αγωνιστικό μονοθέσιο, λέει, δεν ξέρουν πώς λειτουργεί και ένα αυτοκίνητο δρόμου. Εν ολίγης, ο Τότο είχε αποκαλέσει άσχετους το fan base του Lewis Hamilton. Αυτό δεν πήγε και πολύ καλά, φαντάζομαι μετά. Θα υπήρχαν ακόμα μεγαλύτερες αντιδράσεις. Αλλά αυτό είναι το καλύτερο παράδειγμα, παιδιά, για την τοξικότητα και τον χαμό που προκαλεί ο Hamilton στις ομάδες τις οποίες πηγαίνει. Πάρα πολύ σύντομα σχετικά με αυτό να θυμίσω και το απίστευτο, ακραίο, εξευτελιστικό πράγμα που είχε κάνει στη McLaren με τον Button, που είχε δώσει δημοσίως στο Twitter τις τηλεμετρίες της ομάδας για να αποδείξει
τις θεωρίες συνωμοσίας που είχε στο μυαλό του ότι η ομάδα ευνοεί τον Μπάτον, ενώ πολύ απλά ο Μπάτον ήταν καλύτερος από αυτόν. Πέρα από αυτά που είπες, Γιώργο, ότι ο Χάμιλτον είπε ότι ζει έναν εφιάλτη, δηλαδή αποκαλεί το εργασιακό περιβάλλον στη Ferrari εφιάλτη. Είπες ότι από τον 3ο-4ο αγώνα ο Χάμιλτον έκανε νήξεις ότι η ομάδα ευνοεί το Leclerc και σαμποτάρει το αυτοκίνητό του. Απίστευτο πράγμα αυτό, έτσι. Είναι πολύ ντροπιαστικό να το παραδέχεται ο Χάμιλτον. Ουσιαστικά παραδέχεται ότι είναι αργότερος οδηγός. Πέρα από αυτό, 2 φορές φέτος είδαμε δημοσιεύματα να λένε ότι ο Λιούις Χάμιλτον με κουτιά στα χέρια του, με φακέλους, πήγε στη Ferrari για να τους μάθει πώς να στήσουν την ομάδα, πώς να κάνουν τη δουλειά τους. Βλέπουμε δηλαδή ακραία πράγματα από την μεριά του οδηγού. Ήταν το απόλυτα λογικό να περιμένεις, και εγώ θα πω ότι άργησε κιόλας, να περιμένεις από την μεριά της διοίκησης μια τέτοια δήλωση. Η δήλωση αυτή, να πω ότι δεν ήταν καθόλου ακραία του Έλκαν, γιατί δεν έδειξε με το δάχτυλο τον Χάμιλτον. Μίλησε για οδηγούς, μίλησε και για τον Leclerc. Όμως εδώ μην μπερδεύεστε. Δεν αναφέρθηκε στο Leclerc, αναφέρθηκε στον Χάμιλτον. Κακά τα ψέματα, η δήλωση αυτή αφορά μόνο έναν οδηγό. Ο Έλκαν είναι πολύ λογικό να μην θέλει να εκθέσει ανεπανόρθωτα τον Λιούις Χάμιλτον, τουλάχιστον σε αυτό το σημείο, γιατί θα γίνει μεγαλύτερος χαμός από αυτόν που ήδη έχει γίνει. Θυμίζει τον δάσκαλο στο σχολείο που υπάρχει μόνο ένας καλός μαθητής στην τάξη και λέει στα παιδιά ότι είστε τεμπέληδες, ότι δεν διαβάζετε, ότι είστε ζωηροί και πρέπει να βελτιωθείτε. Αλλά στο διάλειμμα πιάνει τον καλό μαθητή παραδίπλα και του λέει ότι δεν εννοούσα εσένα. Αυτό ακριβώς έγινε με τον Έλκαν. Εξάλλου, Γιώργο, ο Leclerc είναι αυτοκριτικός. Δεν κρίνει τη Ferrari, κρίνει πάντα τον εαυτό του. Λέει ότι κάνω λάθη, ότι δεν είμαι καλός κτλ. Αυτό θα μου πεις ότι και ο Χάμιλτον το έκανε σε ακραίο βαθμό φέτος. Παραδέχτηκε ότι είναι άχρηστος και πρέπει να τον απολύσει η ομάδα. Το παραδέχτηκε το καλοκαίρι αυτό. Every time. I'm just useless. So say again. I'm just useless. So say again. I'm just useless. So say again. I'm just useless. We need to change driver. Αλλά γενικότερα ο Χάμιλτον τα μπερδεύει όλα. Λέει, γενικά είναι μια προσωπικότητα ακραία ναρκισσιστική που προκαλεί τα προβλήματα που είδαμε σε μια ομάδα. Πέρα από πληροφορίες. 3 ομάδες. Όπου και να έχει πάει, έχει προκαλέσει μεγάλα προβλήματα. Θα μου πείτε ο Αλόνσο τι έχει κάνει. Και ο Αλόνσο κάτι παρόμοιο είναι, αλλά προσέχει λίγο παραπάνω στο τι λέει. Σίγουρα είναι πολύ πιο έξυπνος από τον Χάμιλτον ο Αλόνσο. Πέρα από όλα αυτά που σας παραθέσαμε, που αποδεικνύουν 110% ότι το πρόβλημα είναι ο Χάμιλτον, υπάρχουν πληροφορίες δημοσιογράφων, δηλαδή ήδη υπάρχουν άρθρα που λένε ότι η δήλωση του Έλκαν αφορά τον Λιούις Χάμιλτον. Δηλαδή μέχρι και οι δημοσιογράφοι το παραδέχονται αυτό. Ναι, ιδιαίτερα ο τελικός τύπος. Το λένε, λέει, ευθέως. Αυτοί που είχαν πει πρώτοι από όλους ότι θα πάει ο Χάμιλτον στη Ferrari, αυτοί το λένε ότι το μήνυμα θα είναι σαφώς για το Χάμιλτον. Δηλαδή, μιλάμε τώρα, εντάξει, κάποιοι λένε ότι και καλά του φουσκώσαν τα μυαλά που πήρε το WEC μετά από 50 χρόνια. Όχι, δεν είναι ακριβώς αυτό. Τώρα εδώ στη Βραζιλία ουσιαστικά χάθηκε η δεύτερη θέση στο πρωτάθλημα. Να μου πεις τώρα από εξωγενείς παράγοντες που εγκατέλειψε ο Leclerc, από τον Ντοτό που ακόμα έχει δύναμη από ό,τι φαίνεται με ψηφία. Δεν τιμώρησαν τον Αντωνέλη που θα έπρεπε να τιμωρήσουν αυτόν. Φανταστείτε τώρα να έχει τιμωρηθεί ο Αντωνέλη, πόσο μικρή διαφορά θα έχει ανοίξει η Mercedes στη βαθμολογία του Ferrari. Δηλαδή, αν βαθμολογόταν μόνο ο Ράσελ. Και πέρα αυτού, πιστεύω ήταν και το αμήνιστο θέμα της απόδοσης του Χάμιλτον στο συγκεκριμένο αγώνα. Γιατί στις κατακτήριες βγήκε 13ος. Για ακόμα μία φορά, Γιώργο, τρέχει με ένα αυτοκίνητο η Ferrari. Τρέχει μόνο με το Leclerc. Και Γιώργο, φυσικά ο Λιούις, εκτός από παρελαπίπας, δηλαδή διχαστικός, τοξικός, δεν κάνει τη δουλειά του. Δηλαδή δεν κάνει τη δουλειά του 6 φορές παγκόσμιο πρωταθλητή. Να πούμε ότι ήταν επιλογή του Έλκαν από ό,τι λένε. Οπότε, Γιώργο, αυτό σημαίνει ότι είναι και μια απογοήτευση πολύ μεγάλη προσωπική για τον Έλκαν. Αυτό δηλαδή ο Λιούις έχει προδώσει την εμπιστοσύνη στον Έλκαν, γιατί κάνει κακούς αγώνες και κάνει πολλά λάθη. Επομένως, για αυτούς που δεν θέλετε να καταλάβετε την λέξη κλειδί που είπε ο Έλκαν για το unity, δηλαδή για την ενότητα της ομάδας, και θέλετε να μείνετε στο κομμάτι της απόδοσης που είπε ότι η μηχανική είναι μια χαρά, η οδηγή δεν είναι καλή, μέχρι και εδώ μπορείτε να καταλάβετε ότι αυτό αφορά αποκλειστικά τον Λιούις Χάμιλτον. Και η οδηγία που απάντησε μετά, ο Leclerc, ανέφερε και αυτό στο unity. Λέει: έχουμε ένα βουνό να ανέβουμε, λέει, αλλά χρειάζεται, λέει, ενότητα.
για να το καταφέρουμε. Δηλαδή, ο Leclerc και Ελκάν μίλησαν για unity. Ο Χάμιλτον για ποιο πράγμα μίλησε? Ο Unity λέει, ο Χάμιλτον τι είπε, λέει I back my team, I back myself. Μπράβο. Και μετά δεν ξέρω, κάτι είπε, ευχαριστώ τον κόσμο Βραζιλίας και τέτοια λέει ότι... Οπότε ο Χάμιλτον επέλεξε να βάλει στο κάδρο και τον εαυτό του, διαχωρίζοντας τον, δείχνοντας πόσο σημαντικός είναι. Εγώ έχω να πω ότι το γεγονός ότι και οι δύο οδηγοί απάντησαν σε αυτό, δείχνει πόσο σημαντικό είναι αυτό που είπε ο Έλκαν και δεν γίνεται να το προσπεράσει κανείς. Δεν μιλάμε για απλά ακόμα ένα fake news, μία φήμη. Τα πράγματα έχουν σοβαρέψει πάρα πολύ για τον Lewis Hamilton και τι καλύτερο να δείτε το βίντεο που είχαμε κάνει πριν από μήνες με τον Γιώργο σχετικά με την ιστορία της Ferrari και τους διάφορους GOAT οδηγούς που πέρασαν από την ομάδα αυτή και φυσικά όλοι σχεδόν είχαν άδοξο τέλος. Ναι, ας πούμε τώρα κάτι τις μέρες είχε απολυθεί και ο Prost. Ποιος? Ο Prost. Που ο Prost, όπως είχαμε αναφέρει και σε εκείνο το βίντεο, κάτι παρόμοια πήγε να κάνει με στην ομάδα. Βέβαια ήταν σαν ένα κακό φεγγάρι τότε η Ferrari με πολλές ανακατατάξεις μέσα. Και φυσικά όταν έφτασε ο κόμπος στο χτένι, τον απολύσανε μέσα στη σεζόν. Οπότε βλέπουμε ένα ιστορικό της Ferrari ότι δεν μασάει ποιον έχει απέναντί της. Πάντα θα θεωρεί ότι το έβλημά της, η ιστορία της είναι παραπάνω από τον οποιοδήποτε οδηγό εκεί μέσα. Το θέμα θα είναι, λέει, να έχει δίκιο ο οδηγός, όχι η δίκιο η Ferrari. Εδώ έχουμε να κάνουμε ότι έχεις το ότι η Ferrari, ok, μπορεί να μην έχει ένα αυτοκίνητο που δεν μπορεί να πετύχει ούτε μία νίκη. Το θέμα είναι ότι στην κατάταξη θα μπορούσε να έχει βγει δεύτερη αν ο δεύτερος οδηγός είχε καλύτερα αποτελέσματα. Δηλαδή έχει σκοράρει 7 πόντιου ο Leclerc. Ο Χάμιλτον έχει μόνο το καλύτερο αποτέλεσμα, είναι 2 τέταρτες θέσεις. Μέσο όρο βγαίνει 8ος και συνεχίζει και πιο πολύ και μιλάει. Άρα, καλά του βγήκε ο πρόεδρος του για να του πει, όπως ο Στάινερ, σκάσε και οδήγα ρε φίλε. This is the worst experience I've ever had in any race car, ever. None of us are happy about this pace. The guys stayed up all night to fix the car. I know, but I know. It means that for us it's also not a nice experience. It's enough now. That's what it means. Enough means enough. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο σχετικά με την πολύ συζητημένη δήλωση του Έλκαν. Δεν ξύπνησε μια μέρα και είπε να το παίξει cowboy βρίζοντας τους δύο υπαλλήλους του, τον Leclerc και τον Hamilton. Το να λέμε ότι είναι ντροπή αυτές οι δηλώσεις του Έλκαν είναι μια αφελής εκτίμηση και επιφανειακή. Σωστοί αναλυτές όπως εμείς εδώ οφείλουν να καταλάβουν τι θέλει να πει ο πρόεδρος πίσω από αυτό, αντί να χαρακτηρίσει απλοϊκά αυτή τη δήλωση. Μην ξεχνάμε ότι είναι ένας άνθρωπος που δεν μονοπολεί τα μίντια με δηλώσεις συνέχεια, οπότε σίγουρα αυτή η δήλωσή του είναι ενδιαφέρουσα και δείχνει πράγματα που κρύβονται πίσω από τις κουρτίνες της ομάδας, σε ένα βαθμό βέβαια, γιατί εδώ πέρα σας φέραμε όλα τα παραδείγματα που χρειάζεται να ξέρετε για το τι έχει γίνει με τον Χάμιλτον μέχρι τώρα στη Ferrari. Σωτήρη, λες να πέσουμε για άλλη μια φορά μέσα, όπως λέγαμε στην αρχή της σεζόν, ότι είχαμε πει ότι σίγουρα θα μας δώσει πολύ content η συνεργασία Ferrari-Hamilton και σας είχαμε πει ότι μπορεί να φύγει και νύχτα από τη Ferrari. Γιώργο, τίποτα δεν αποκλείεται. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάποια μαντεψιά. Εγώ δεν ενδιαφέρομαι κιόλας να μαντεύω το μέλλον. Αυτό που έχει γίνει μέχρι τώρα είναι ότι κάθε φορά που έχουμε πει κάτι για το μέλλον, πάντοτε έχουμε πέσει μέσα για οτιδήποτε έχουμε πει. Όλα τα βίντεο είναι ανεβασμένα. Όσοι έχετε αμφιβολίες για την εγκυρότητά μας, μπορείτε να το ελέγξετε και να πείτε τη γνώμη σας. Αλλά μετά τη δήλωση, Γιώργο, που έκανε, φαίνεται ότι τα πράγματα δεν πηγαίνουν πολύ καλά για τον Χάμιλτον. Γιώργο, ήταν ξεκάθαρο ότι η δήλωση αυτή είχε συγκεκριμένο αποδέκτη και λόγο και δεν αφορά την απόδοση απλά της ομάδας. Ούτε είπε ότι η ομάδα τα πηγαίνει καλά κτλ. Ήταν απλά μια αφορμή για να στείλει το μήνυμα εκεί που αναφέρεται σε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα. Σωτήρη, δεν το λέω, δεν αναφέρω ότι κάνουμε μαντεψίες. Απλά αναφέρω ότι εμείς έχουμε μια ορθολογική σκέψη και δεν κοιτάμε οπαδικά κάποια πράγματα όπως κάνουν μερικοί και αυτά. Το ότι πέφτουμε μέσα σε κάποιες προβλέψεις είναι γιατί έχουμε μια ορθολογική σκέψη με κάποια πράγματα που υπάρχουν. Δηλαδή, ξέραμε για την τοξικότητα που έχει ο Χάμιλτον, ξέραμε πώς λειτουργεί μια Ferrari και ξέραμε ότι αυτό θα σε ρίξει κάποια στιγμή. Το ότι εδώ και πόσα χρόνια είναι πρόεδρος, έχει αναλάβει τη Ferrari ο Έλκαν. Ναι,
δεν έχει αναφερθεί ποτέ σε οδηγούς. Και βγήκε τώρα, δεν είχε βγει το με τον Αλόνσο, δεν έχει βγει το με τον Φέτελ. Και βγήκε να μιλήσει τώρα. Αυτό θα έπρεπε να σκέφτεσαι και μερικοί. Δηλαδή, μπορεί να μην έχει κερδίσει τίποτα, αλλά ποτέ δεν ήθελε να χράξει τους οδηγούς. Και σε χρονιές που τα μάξι δεν πήγαινε, ας πούμε το 2020, ήταν πάλι τραγικό το αυτοκίνητο. Χωρίς νίκη, χωρίς τίποτα και έκτη στο πρωτάθλημα. Και τόσα χρόνια πρόεδρος, τώρα βγαίνει να πει. Τώρα που είναι η τρίτη συνεχόμενη χρονιά, τέταρτη συνεχόμενη χρονιά, παιδιά, που η Ferrari είναι δεύτερη στο πρωτάθλημα κατασκευαστών. Μην το ξεχνάμε. Δηλαδή εκεί πέρα δεν είναι ότι είναι χάλιο όπως ήταν το 20. Από το 22 και μετά η Ferrari είτε διεκδικεί πρωτάθλημα όπως το 22 και το 24, είτε είναι δεύτερο-τρίτη. Δηλαδή με αξιώσεις είναι δεύτερη ομάδα. Δεν είναι ότι είναι ξεπεσμός και. Μάλιστα. Αυτά, κυρίες και κύριοι, από τον Μαρανέλο. Το πώς θα εξελιχθεί η σεζόν. Τώρα 3 αγώνες πριν το τέλος, αν καταφέρει η Ferrari να βγει δεύτερη. Πολύ δύσκολο το βλέπω. Είναι κάτι όμως, ένας στόχος που ο ίδιος ο Έλκαν το θέτει. Επικεντρωθείτε στο να καταφέρετε να βγείτε. Γιατί κάποιος πρέπει να βελτιωθεί με στην ομάδα με τα αποτελέσματα που φέρνει. Δεν ξέρω αν στεναχώρησε το βίντεο αυτό τους φίλους της Ferrari ή τους χαροποίησε, γιατί όπως είπαμε ο Χάμιλτον έχει προκαλέσει διχασμό ακόμα και στις τάξεις των τιφόζι, των καθημερινών απλών φανατικών της Ferrari. Σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι θα χαρείτε την Κυριακή που έρχεται, γιατί θα κάνουμε ακόμα ένα βίντεο που αφορά τη Ferrari. Αυτή τη φορά θα καλύψουμε το τι έγινε στη δίκη στο Λονδίνο μεταξύ της Φόρμουλα 1 και του Φελίπε Μάσα την προηγούμενη εβδομάδα. Κάντε subscribe, πατήστε το καμπανάκι, βλέπετε το μεγαλύτερο ελληνικό κανάλι για τη Φόρμουλα 1. Όρασε το να στείλω για διακοπές στον ήλιο, μακριά από την ταχύτητα, χαλάρωση σε στυλ. Ο Χάμιλτον στην άμμο με ένα ποτό στο χέρι, ξεχνάει τις πίστες σε μια άλλη μέρα. Διακοπές στην καρδιά, ηρεμία με μια μάτια, χαμόγελα σε πλάτια.